Κάνω βίντεο, niggas. Όχι φίλοι, σοβαρά κάνω βίντεο. I speak σοβαρή καλή. Παίζουμε με Γκράγκας. Γεια σας παιδιά. Σκός Games εδώ. Αυτός εδώ πέρα νομίζει πως δεν τον έχω δει. Φίλε, λαγκάρω. Και νομίζει πως δεν έχουμε δει. Μπαίνω. Τι κάνει? Οκ, σας παρουσιάσουμε τον AFK Aurelion Sol. Στον Aurelion Sol. Ο οποίος... He's the motherfucker. He's the motherfucker nigga. Όχι, έρχεται η Σύντρα. Τι θες να το πάρω? You piece of rock. Το πήρα niggas και θα το πάρει η Σύντρα. Sindarino. Η Cinderella. Bang, nigga. Bang. Just bang it. Πώς με σκότωσε έτσι, τι έκανε? Στο έλεγα κόβει. Τι? Όχι. Oh fuck, κάποιος έρχεται. Come on. Yes, nigga. Ευτυχώς. Ξύλο. The woods, πάμε. Όχι ρε, φύγε, πρόσεχε. Συγγνώμη. Απλά πρόσεχε. Okay. Θα χορτάρω εδώ γιατί εντάξει με και να χορτάρεις. Αυτό το σημείο έχει ψηφίσει το νούμερο ένα πιο cool σημείο για να χορτάρεις. Ας κανκάρουμε γιατί εντάξει πρέπει να δουλεύουμε σαν ομάδα μερικές φορές. Και μάλλον δεν προλάβω το kill γιατί ναι, ο Τέντα Μέρχη είναι αποφασισμένος να το πάρει. Βασικά είναι ένας ανώμαλος τρελός. Δεν ξέρω, αλλά έχω λαγκάρει. Τώρα δεν έχω λαγκάρει. Λέει κάνει μπει στο turret. There is no other εξήγηση. Where are you, you piece of shit? Oh, ο Aurelion, κρύψου. Έχω ulti. Just for you to know it. Oh shit. Damn. Για πολύ απλά θα πάω πάνω. Ναι, πολύ απλά έχετε Σύντρα από εκεί. Μόλις έφεγα, you dirty asshole. Τι θες να σου σκάσουμε την κοιλιά? Να πάρει για λίγο. Bong. The lags. The zero damages. Γιατί όλοι πάνε στο lane μου. Αυτό είναι πάνθρωπο. Καμπάρω στην ίδια μου τη ζούγκλα. Και η Σύντρα ανεβαίνει το jungle. Καμπάρω στην ίδια μου τη ζούγκλα. Η Σύντρα ανεβαίνει το jungle. Να τι. You piece of grog. You're all mine. Bang! Niggas. Ήθελα να τρίξω κι άλλο πίσω. Ήθελες. Nope. Ένα stand δεν θα σε βοηθήσει τίποτα, Aurelion. Αυτό το game είναι victory 17%. Και άλλα κάτι της 100, το οποίο όλο μαζί κάνει 40%, μας κάνουν 100% για την easy game. Και ναι, μπορεί να με φάγανε, αλλά αυτό έχουν έστω το δε. We're back, bros. Pure back here. Bang. Oh. Wow. Τι κάνεις εκεί, you dirty asshole? Έλα εδώ. Έλα να παλέψουμε σαν χοντρός με δράκο. Λάγε λίγο πάνω από την blue. Πήγαινε. Ναι, πάνω που θα μας φάνε το turret, κρίμα. Έλα εδώ. Θα το πάνε έτσι, λες και άμα είμαι εγώ θα πάνε έτσι. Είμαι και νέος προστάτης, γι' αυτό θα χορέψω για disrespect δίπλα από το turret μου και θα με φάνε λογικά γιατί... Ναι. Αλλά απ' την άλλη όχι. Βασικά ίσως ναι. Αλλά απ' την άλλη πάλι όχι. Έλα Σύντρα. Θα κάνουμε ένα πολύ αγαπημένο ζευγάρι. Έλα από εδώ φίλε. Bang! Bang! Do you wanna bang, man? Do you wanna bang, man? Do you wanna bang? Καπέλο το βαρέλι, καπέλο, φόρμα στο βάλα, βράκα ολόκληρο το βαρέλι μέσα. Έλα top, κοίτα top. Βαθιά. Look at my face, man, look at my face. Λίγο άρχισε να με σκοτώσουν πάλι. Ωχ, τσακωμός. Μάλλον ο Ράμος πέθανε. Μάλλον και όχι. Μάλλον ο Νάσος πέθανε. Μάλλον θα πάρω kill. Γύρνα πίσω. Από εδώ. Bong. Hey. Που εμείς δεν πηγαίνεις. Έκανα flash χωρίς λόγο. Και πήρα kill. Δεν ξέρω καν γιατί έκανα flash. Απλώς θέλω να το κάνω. Ένιωσα
Το ζωικό μου ένστικτο μου είπε να κάνω flash, γι' αυτό και εγώ έκανα flash και αυτή η Poppy έχει πεθάνει. Γιατί βαράει το Scuttle Crab! Πρόκειται για μια lot of προσωπική υπόθεση between Scuttle and Poppy. Καλύτερα μην το διακόψουμε και ευτυχώς πέρα το είδαμε. Λοιπόν. Κρίμα που θα χάσουμε πάντως. Αν και δεν μοιάζει. Jesus Christ. Α, βγήκαμε ωραία. Φίλιπ, έλα mid. Ας το red. Και πιάσ' τον Lucian. Άσε το red και πιάσ' τον Lucian. Αν σου θυμίζει κάτι αυτό. Άσε το θείο και πιάσ' τον Joker. Άσε το θείο και πιάσε το Λότο. Έλα, έλα. Bang. Καπέλο. Τι καπέλο, ολόκληρη αφάνα του χώσα. Ρε, άσο jungling. Jungler θες και jungling. Bang. Α, με την κλωτσιά. Πω, critical. Έχω θυμώσει που αυτό το Tard δεν έχει πεθάνει ακόμα. Αν και τα Tard δεν πεθαίνουν. But whatever. Δες τι κάνει. Δεν το μετράει έτσι ούτε, δεν το ξέρω. Νόπ 30 παιδιά. Φύγε ρε βλάκα, εσύ μιλάς κιόλας. Φύγε, τρέχα. Τρέχα για τη ζωή σου, προστατεύω εγώ. Bang. Φύγε. Φύγε Φίλιππε. Τράξε μακριά. Για άλλη μια φορά σωθήκαμε. Μόνο που αυτή μάλλον θα είναι η τελευταία φορά. Τι κάνει, έλα τι κάνει ο Aurelion τώρα, εντάξει. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. This madness. Ναι, αυτό είναι bait, γάμο του τίκα. Σε μπέιταρε, ο Aurelion ότι σε μπέιταρε. Gragas emergency incoming. Όπου με χρειάζονται εκεί πέρα θα υπάρχει πάντα ένας Gragas. Για να βοηθήσει τους χρειαζόμενους. Αν και οι χρειαζόμενοι δεν είναι πια χρειαζόμενοι. Γιατί μάλλον τους πήραν τους αντιπάλους. Ναι, ναι. Γι' αυτό πάμε στο Ramos. Guys. Mid. Mid. Με έχουν δει άραγε. Πού πάει αυτός ο Ramos. Ramos ο Reno. Ελάτε ρε βλάκες. Ωραία. Ελά και δες τι κάνει ρε βλάκα ο ανώμαλος. Για την Ιταλία ρε γαμώτο. Για την Ελλάδα. Και ναι, κόβουν τα κοφτά. Βλάκα δεν γίνεται αυτό. Παρακαλώ κάποιος να αξιωθεί από τη Riot να νερφάρει τη Syndra. Γιατί δεν έχει χρυσό το πρόσωπο του Draven. Και γιατί τώρα που πέθανε ο Τέχιος δεν είχε πρόσωπο του Draven. Και γιατί εγώ δεν έχω πρόσωπο του Draven τώρα. Να πάρει όλα τα νιοπαγίδα. Μας είπαμε ψέματα. 0-10. Κρίμα. Ποιος? Τρίντομε. Εγώ 7-5. Γράφω το κάτι, βαριέμαι να γράφω αυτό το game, δεν ξέρω. Μήπως θα περιμένω για το item. Α, screw it, θα πάω. Βασικά screw it, θα κάτσω. Βασικά screw it, θα πάω. Είναι πολλά τα λεφτά. Κανονικά θα έπρεπε και τα Tards να είχαν τέτοιο. Φάσα του Draven. Μην σας πω και τα τέρατα, μην σας πω και τον Nexus. Μην σας πω και αυτό το χορτάρι και αυτό το λουλούδι. Τώρα κάνουμε Draven Day ή δεν κάνουμε? Πάρ' το ρε βλάκα, μη μιλάς. Δεν κάνω καν flash, δεν κάνω καν flash. Ρε έλεος. Πόσα kills έχει Syndra? Τουλάχιστον πήρα kill. Και έδωσα kill. Και η Syndra έχει 12 kills. Perfect. Very funny story. Α, τι έκανε? Παιδιά, ο Aurelion Sol πριν από λίγο είχε ένα ζώνες, αλλά το πούλησε και πήρε αυτά τα 3 σκατά. Double G, man, double G. Κοίτα, ο Τρίτα δεν μπορεί να τον φάει τώρα τον Aurelion. Αφού είναι ο Μπάκος. Κοίτα τα items στο Aurelion και ο Τέντα δεν μπορεί να τον φάει. Λοιπόν, Tryndamere. Κάνω βίντεο. Hey, say. Get back here. Ρε φίλε. Σοβαρά τώρα, επιθυμείς πως θα ζήσεις
Μετά από αυτή τη φρεχτή εμπειρία με έναν γκράκας βιαστή. Είμαι γκράκας βιαστής και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό. Bang! What's how about the bang, man? How about the bang? Δεν πρέπει να κάνω το assist. What the fuck? Νόμιζα τον βάρεσα. Όλες οι μόνοι είναι ένα ψέμα τώρα. Μπαροκέι. Να δούμε, παιδιά, θα φάμε αυτό το τώρα. Τι μόνο θα μας σταματήσει πάλι σύντρα. Είμαστε 3 άτομα. Και τα items στο Aurelion Sol τώρα από 3 έγιναν 4 και τα μικρά. Perfect. Και για άλλη μια φορά έκανε μια σκοπή ulti αυτός και πέθανα. Και do something. Αλλά όχι. Ο Aurelion Sol σας έχει με αυτά τα αντικείμενα, είστε τόσο άχρηστοι όλοι. Και η Poppy και ο... Fucking Bowser. I say όχι. Get the fuck out of here. Δεν τον έχεις, ξέρεις. Καλά, ίσως και να τον έχεις. Το είπα για να σε αποθαρρύνω. Ήξερα πως τον είχες. Μακάρι να νικήσουμε με χάρη του Aurelion Sol. Να, και το Ramadan συμφωνεί. Ramadan. Κρίμα μου πέθανε πάλι ο Νάσος. Need some grog. Φύγε, Φίλιππε. Για δολοφόνη. Χαίρομαι που έχω 300 AP. Πού καταντήσαμε. Κόλλησα. Πω, κόψα, χόλιασα, έτσι. Έλα βλάκα, εντάξει, έλα, κόψε την πλάκα. Όλα αυτά, βασικά το feed των αλωνών είναι Πρωταπριλιά, σίγουρα. Δεν εξηγείται αλλιώς. Και του τέτοιου Πρωταπριλιά. Το έχει μπει στο πετσί του ρόλου ο Aurelion Sol. Πού πας, όχι μέσα στο τάρ θα κάτσεις. Εκεί που ανοίξεις. Σε ένα τάρ ανοίξεις ρε βλάκα. Έλα ρε, δεν γίνεται αυτό. Κάποιος να κάνει κάτι για την κατάσταση του Ράμους. I'm out of here, man, I'm out of here. Τους τρομάζω ρε. Τρομάζω ρε φλόρε. Τρομέιζω. Ρε σκάσε. Αυτός μας τώρα τον inhibitor. Γιατί κανείς με προειδοποίησε. Τόσο πως η ομάδα μου ήταν ένα μάτσο προδότες, αλλά όχι και τόσο. Πράκτορας του εχθρού είστε όλοι. Μόνο εγώ και αυτό το μείον είμαστε άξιοι. Άντε γι' αυτό, αλλά λίγο. Να και όλοι συμπέθανε τώρα. Κοίτα πως είναι όταν κάνει Q. It's bullshit. Πού πάει αυτή. Να σου στην πορεία σου κανόνισα. Ποια πορεία σου να κανονίσεις, φλόρε. Βλακέντιε. Λοιπόν δείτε πως θα τη φάω τώρα. Δείτε πως θα τη φάω. Δείτε, λουκάρετε το. Δεν θα με φάνε, είμαι έμπειρος. Παλιά πέσα στο LCS, αλλά τώρα γέρασα, δεν θέλει κανείς. Δεν με έχει δει ακόμα, παίζει να μην με έχει πάρει χαμπάρι. Βλάκα! Όχι, βλάκα! No! Δες τι κάνει, δεν γίνεται αυτό! Αφού την πέραξαμε την κοιλιά! Την τρέλα μέσα! Εντάξει, και αφού το σκορ σας ξεφύγει, κάπως έτσι ας πούμε ξεφύγει, εντάξει, λογικό είναι. Αν φιντάρουν ας πούμε και οι σύμμαχοί σας, τέτοια φάση δηλαδή, έτσι τελειώνει το game πάντα, αν φιντάρουν. Δηλαδή τελειώνει έτσι victory. Καθαρό victory, ατόφιο, δεν το βλέπετε.